Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο μπόνους. Το πρώτο μπόνους, το 80 λεπτό, έδωσε 10 ευρώ ακριβώς. Ελπίζουμε τώρα που είναι στο 1,5 ευρώ ποντάρισμα να μας δώσει ένα καλό. Βάλτε μου ρε, καλημέρα. Βάλτε τι να λέει. Άλλη μία καμπάνα για να μας πάει στο επιδείο. Μας την έδωσε. Το παίρνεις κινηματογράφο. Να κάνει να μας δώσει και άλλες 3 καμπάνες να πάμε στο επί3. Και είναι καλό ποσό στο επί2. Θα έδωσε 2 καμπανούλες τώρα εδώ και έχουμε ελπίδα να μας πάει στο επί3. Ξεπέρασαμε τα 100. Μια καμπανούλα να μας δώσει και το επί3, πας και κάνει κανένα θαύμα. Δυστυχώς δεν μας την έδωσε. Θα μπορούσε και καλύτερα.